Γιατί κάνουμε garage episode για αυτό το μηχανάκι? Γιατί πρέπει να τοποθετήσουμε αυτό το μηχανάκι στην ελληνική αγορά. Είναι αυτό που πιστεύω ότι ενδιαφέρει πιο πολύ όλους σας. Θα μου πείτε γιατί. Γιατί αυτό το μηχανάκι υπάρχει στην ελληνική αγορά σαν 4 διαφορετικές μοτοσυκλέτες. BMW C400 GT, BMW C400X, Dodge SR4 και φυσικά Kudzei Ford 350. Οπότε τι να πάω να πάρω από όλα αυτά? Αυτό που σου ταιριάζει καλύτερα. Αλλά ας το πάμε λίγο πιο μακριά και να το εξηγήσουμε λίγο παραπάνω. Λοιπόν, για όσους δεν έχουν δει το κεντρικό βίντεο, που να το δείτε για να καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε, έχει όπως όλα μας τα βίντεο υπότιτλους στα ελληνικά απλοποιημένους, να πω εντάχει τι έχουμε σε αυτό το μηχανάκι, μια και αυτό δεν είναι το ζητούμενο σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, έχουμε ένα σκούτερ φτιαγμένο από την Kudzei Motor, είναι 350 κυβικά, τετράχρονο, υδρόψυχτο, το οποίο παράγει 33,2 άλογα και έχει 35,5 Nm, είναι στα 213 κιλά με όλα του τα υγρά μέσα, έχει ένα πολύ καλό εξοπλισμό, δουλεύει με κάρτα ή με κλειδί, δηλαδή εγώ καλή ώρα έχω την καρτούλα και με αυτή την κάρτα ανοίγω και τη σέλα, η οποία βάζει 2 κράνη μέσα και άλλα πράγματα. Με αυτή την κάρτα ανοίγω και το μηχανάκι, αλλά επίσης έχω και το κλειδί και αν θέλω μπορώ να ανοίγω το μηχανάκι και με το κλειδί. Έτσι. Λοιπόν, η ζελατίνα όπως βλέπετε ανεβοκατεβαίνει ηλεκτρικά, έχει μια μεγάλη οθόνη η οποία είναι TFT 7 inch με αρκετές πληροφορίες, έχει 2 μικρά ντουλαπάκια εδώ πέρα, η πλήρωση καυσίμου γίνεται εδώ, έχει μονό και διπλό stand, έχει μεγάλες χειρολαβές και έτοιμη θέση πίσω για το box, έχει εξαιρετικό φρενάρισμα από 2 τετραπίστονες δαγκάνες που υπάρχουν μπροστά, πραγματικά εξαιρετικό φρενάρισμα, εννοείται ABS, άλλα ηλεκτρονικά καλούδια δεν έχει. Η πραγματικότητα λοιπόν, αφού κάναμε και την περίληψή μας στην ελληνική αγορά, είναι ότι έχουμε 4 μηχανάκια τα οποία βασίζονται στον ίδιο κινητήρα και στον ίδιο σκελετό. Είναι τα 2 BMW, το C400X, το C400 GT, είναι φυσικά φτιαγμένα από τη Longines, το ξέρουμε αυτό, και έχουμε και το Longines, δηλαδή το Dodge, το SR4. Έχουμε και ένα 4ο μηχανάκι, το οποίο προφανέστατα είναι βασισμένο στον ίδιο σκελετό και στον ίδιο κινητήρα και είναι φτιαγμένο από την Kudzei Motor, υποθέτω, και ο λόγος που το υποθέτω είναι ότι σε κάποια ανταλλακτικά όπως ο λαιμός της εξάτμισης πάνω δεν γράφει κάποια άλλη μάρκα, γράφει Kudzei Motor και κωδικό ανταλλακτικού. Οπότε το λέω αυθαίρετα, αλλά υποθέτω για αυτό το λόγο που το λέω ότι είναι φτιαγμένο στην Kudzei Motor. Άρα υπάρχει η πιθανότητα να έχει αγοράσει ολόκληρη σειρά παραγωγής, γιατί προφανέστατα δεν υπάρχουν κλοπές σε τέτοιο επίπεδο βιομηχανικό, και να μπορεί να βγάζει και αυτή το μηχανάκι. Έχουμε τώρα τα 4 μηχανάκια, τα 2 ίδια, τα 2 της BMW και τα 2 άλλα. Είναι τα μηχανάκια ίδια μεταξύ τους? Προφανέστατα καταλαβαίνουμε όλοι ότι έχουν διαφορετικό κουστούμι, ακόμα και τα 2 BMW μεταξύ τους είναι εντελώς διαφορετικά σαν κουστούμι και εξοπλισμός. Πόσο μάλλον το Dodge και το Kudzei Motor είναι τελείως διαφορετικά. 1. 2. Κατασκευαστικά, ενώ έχουν τον ίδιο σκελετό και τον ίδιο κινητήρα, είναι ίδια? Δεν ξέρω, πιθανόν. Όταν μπαίνουν οι σωλήνες στον κουρμπαδόρο για να βγουν τα πλαίσια, όλοι ξέρετε, κάνοντας μια απλή σιδηροκατασκευή, ότι υπάρχουν πράσινες, κόκκινες σωλήνες, διάφορα χρώματα που δείχνουν την ποιότητα. Δεν ξέρουμε λοιπόν η κάθε μια εταιρεία τι αποφασίζει να βάλει στον κουρμπαδόρο για να βγάλει τα πλαίσια της.
Και θα μου πείτε ότι λογικά το BMW θα είναι το πιο γερό. Λογικά. Αλλά εμένα ποιος δεν μου λέει ότι η ίδια η Longines που θέλει να βγάλει ένα καλό προϊόν δεν βάζει ακόμα καλύτερο σίδερο στο πλαίσιο της για να κάνει κάτι καλύτερο. Επίσης υπάρχουν και τα περιθώρια τζόγου στον κινητήρα και γενικότερα στα φερόμενα μέρη. Τι αποφασίζει κάθε εταιρεία να κάνει. Άρα είναι πιθανόν να είναι όλα ίδια, είναι πιθανόν να ισχύει το λογικό, δηλαδή ότι της BMW είναι πιο ποιοτικό από τα υπόλοιπα, αλλά όλα τα σενάρια παίζουν και εμείς δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε σε καμία περίπτωση. Άρα Γεωργία, ποιος θα είναι ο λόγος για να πάρει κάποιος το ένα μηχανάκι ή το άλλο? Μπορείς να φανταστείς? Φαντάζομαι η τιμή, το look, η εμφάνιση και προτίμηση εταιρείας. Μπορεί κάποιος να έχει πια προτίμηση εταιρείας, ξέρω εγώ, να του αρέσει αυτή η εταιρεία και να παίρνει μόνο από εκεί. Αυτό θα ήταν το ιδεατό. Δηλαδή να είναι δεδομένο ότι το φτηνότερο μηχανάκι, στη συγκεκριμένη περίπτωση στην ελληνική αγορά τώρα που μιλάμε, που είναι 2024 μέσα Μαΐου, το φτηνότερο είναι αυτό εδώ. Λίγο πιο ακριβό είναι το Watch, μετά είναι το X το BMW και μετά είναι το GT, το BMW πάλι. Ιδεατό, έτσι. Διαλέγουμε λοιπόν το φτηνότερο και αυτό που μας αρέσει παραπάνω. Η πραγματικότητα όμως, όπως το λέω για οτιδήποτε αγοράζετε, είναι ποιος το αντιπροσωπεύει, όχι γενικά, στο χωριό μας. Ξεκινάτε λοιπόν από εκεί. Τι αντιπρόσωπο έχουμε στο χωριό μας, γιατί με αυτόν θα βριζόμαστε αν πάει κάτι στραβά στο μηχανάκι, αυτός θα μας εξυπηρετήσει στην οποιαδήποτε εγγύηση του μηχανακιού, αυτός θα μας εξυπηρετήσει στη ζημιά και στο σέρβις. Αυτός λοιπόν είναι σημαντικός. Έχουμε και τους 4 και τους 3 αντιπροσώπους, τέλεια. Τότε μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο επίπεδο, πόσο κάνει και τι παρέχει. Εάν δεν έχουμε και τους 4 και έχουμε τον έναν ή τους 2, παραδείγματος χάρη έχουμε μόνο τον BMW, θα ασχοληθούμε με τον BMW, δεν θα πάρουμε από 3 πόλεις παραπέρα ένα Watch, θα ασχοληθούμε με τον BMW. Αν έχουμε ένα Watch και ένα QJ, θα ασχοληθούμε με αυτούς τους 2. Ξεκινάμε δηλαδή από εκεί. Ποιος είναι ο αντιπρόσωπος στο χωριό μας, γιατί με αυτόν θα έχουμε αλυσιβερίσει ανεξάρτητα με το από ποιο χωριό θα τα αγοράσουμε. Έτσι. Τελειώνει αυτό το πράγμα. Και πάμε σε δεύτερο επίπεδο. Αφού το τελειώσαμε αυτό, πάμε Γεωργία μετά στην τιμή. Ναι, η τιμή βέβαια το πιο σημαντικό. Δηλαδή θα πάρω ας πούμε αυτό που είναι το φτηνότερο. Δεν ξέρω τι θα πάρουμε. Ο κάθε άνθρωπος θα ξεκινήσει με δεύτερο παράγοντα αυτό που γουστάρει να καβαλάει, αυτό που βλέπει και του αρέσει παραπάνω. Εάν του αρέσει αυτό ή αν του αρέσει το BMW, εμένα μου αρέσει πάνω στο χάρη από τα 4 σκούτερ, μου αρέσει πάρα πολύ το PV το 400 το X. Το X μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά και σε μόνο μία έκδοση, την άσπρη, κόκκινη, μπλε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ σπορτίβ, είναι πολύ μαζεμένο, δεν έχει αυτό το μπατιτήρα τον μεγάλο στο πλάι, έχει σιδερένιο, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, άρα θα ξεκινήσω δεύτερο παράγοντα, αυτό που θέλω να βλέπω. Και αφού λοιπόν ξεκαθαρίσω στο κεφάλι μου αυτό που μου αρέσει παραπάνω, θα δω, μπορώ να τα αγοράσω. Έχω τα λεφτά. Αν δεν τα έχω, θα πάω σε κάτι φτηνότερο, αν θέλω κάτι ακριβότερο. Αλλά δεν είναι απαραίτητο, γιατί είναι 4 μηχανάκια τα οποία είναι εντελώς διαφορετικά οπτικά. Και προσέξτε τώρα εδώ πέρα. Έχουν και άλλες διαφορές. Δηλαδή, το BMW παραδείγματος χάρη από κάτω έχει το Flexi Case, το οποίο ανεβοκατεβαίνει. Ενώ εδώ έχουμε πολύ μεγάλο κουβά από κάτω. Το BMW έχει αυτό το εξαιρετικό, το connectivity, που δεν το έχει κανένα άλλο μηχανάκι στα όργανα του. Έτσι. Το BMW έχει, τα BMW τα δύο έχουν μια μεταπώληση εντελώς διαφορετική, για την ώρα τουλάχιστον. Έτσι. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί παράγοντες που θα δούμε, θα εξετάσουμε και τελικά θα καταλήξουμε. Συμφωνείς, Γεωργία, με αυτό? 100%. Λοιπόν, Γεωργία, τώρα ας πούμε το κλείσαμε το θέμα, έτσι. Έχουμε αποφασίσει τι θα πάρουμε από BMW, Watch και Gorgoli, έτσι. Τι να σου πω. Το έχουμε κλείσει. Μπα. Γιατί το λες αυτό? Γιατί είναι πολλά πράγματα που πρέπει να σκεφτείς. Υπάρχουν πολλά μηχανάκια στην κατηγορία, γιατί είναι αναδυόμενη η κατηγορία. 350-400 κυβικά, έχει πάρα πολύ κόσμο. Έτσι, γιατί τα σκούτερ πια δεν είναι τα εργατικά σκούτερ που κάναμε τη δουλειά μας μόνο. Είναι μηχανάκια τα οποία πας σε εκδρομή, πας και ταξίδι με 1 ή 2 άτομα, κάνεις τη δουλειά σου, δεν βρέχεσαι. Είναι άκρως αναδυόμενη κατηγορία. Όπως η δεκαετία των 80's ανέδειξε τα on-off, τα οποία χαθήκανε σήμερα. Δεν υπάρχουν on-off, έχουν γίνει κάποια Adventure, κάποια άλλα. Τα οποία ουσιαστικά και αυτά γεννήθηκαν στη δεκαετία του 90, μετά δηλαδή τα on-off. Τώρα τα αναδυόμενα είναι τα σκούτερ της κατηγορίας των 350 κυβικών και γενικά τα σκούτερ. Αλλά εμείς ας πούμε ότι δεν το ανοίγουμε πολύ να πάμε γύρω-γύρω. Πάμε στα μαγαζιά που μπήκαμε. Και
Και βλέπουμε ότι ένα από τα μαγαζιά, ο Γκοργόλης δηλαδή, έχει και άλλες επιλογές σε μέγα σκούτερ, σε μεγάλο GT δηλαδή. Ποια, Γεωργία? Το SIM το 400 το Maxi SIM, που είναι ολοκένουργιο μοντέλο. Και το Zondes το 350 το E. Όχι το D, είναι μικρότερο, το E. Παρόμοια τιμή με αυτά, όχι με τα BMW, με τα άλλα, και παρόμοιες επιδόσεις κλπ. Γιατί να τα σκεφτεί κάποιος αυτά τα δύο σκούτερ? Γιατί να το σκεφτεί? Γιατί, για πες εσύ. Γιατί μπορεί να του αρέσουνε. Μπορεί να του αρέσει το Zondes που έχει ωραία χρώματα, έχει κρυφούς φωτισμούς, είναι χλίδα, έχει τεχνολογία πολύ απάνω, πολλή τεχνολογία απάνω, είναι το πιο κλειδά το σκούτερ. Ή μπορεί να του αρέσει το Maxi SIM γιατί έχει ένα τεράστιο κουβάκι, είναι ολοκαίνουργιο μοντέλο. Ναι. Ναι, αλλά μόνο αυτό. Επίσης, τι άλλο μπορεί να του αρέσει? Σαν τι άλλο, για πες. Το πυρούνι. Το πυρούνι. Βέβαια. Δεν το μπορεί κάποιος να θέλει κάτι με ολοκληρωμένο πυρούνι. Αυτά τα δύο σκούτερ, το Zondes το 350 το E και το Maxi SIM το 400, έχουν πλήρες πυρούνι μπροστά. Με πλάκα τιμονιού και πλάκα πυρουνιού. Διπλάσιο δηλαδή πυρούνι από αυτά. Βέβαια έχουν ένα δισκόφρενο το καθένα μπροστά, όχι δύο όπως έχουν αυτά, αλλά το πυρούνι παίζει μεγάλη σημασία σε όλα, στη συμπεριφορά, σε όλα. Οπότε η επιλογή δεν είναι τόσο απλό πράγμα. Όμως να θυμάστε, θα ξεκινήσετε από τη διαδικασία. Ποιος έχει μαγαζί στη γειτονιά μου και μου κάνει? Από αυτούς που έχουν μαγαζί στη γειτονιά μου και μου κάνουν, ποια μηχανάκια μου αρέσουν? Και τελικά από αυτά τα μηχανάκια που μου αρέσουν, ποιο θα πάρω? Γιατί παίζει σημασία και αν υπάρχει το μηχανάκι για να τα αγοράσετε. Αυτή λοιπόν ήταν ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα και η Γεωργία και πιστεύω ότι σας διαφωτίσαμε σε ένα ακόμα garage episode λίγο πιο διαφορετικό από τα άλλα. Κόκκινα φεγγάρια in Cult We Trust, real life reviews.